Στην αρχαία Ελλάδα, η χρονολόγηση ήταν ένα σύνθετο και συχνά αμφισβητούμενο ζήτημα, καθώς δεν υπήρχε ενιαίο σύστημα ημερολογίου που να χρησιμοποιείται σε όλο τον ελληνικό κόσμο. Κάθε πόλη-κράτος είχε το δικό της ημερολόγιο, βασισμένο συνήθως στον σεληνιακό κύκλο, με διαφορετικούς μήνες και ονόματα για αυτούς. Αυτό δημιούργησε πολλά προβλήματα στην επικοινωνία, την καταγραφή των γεγονότων και τη συντονισμένη διεξαγωγή πανελληνίων εκδηλώσεων όπως οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Η Αθήνα, για παράδειγμα, χρησιμοποιούσε ένα ημερολόγιο που βασιζόταν σε έναν σεληνιακό κύκλο 354 ημερών, διαιρούμενο σε 12 μήνες, με κάθε μήνα να ξεκινά με τη νέα σελήνη. Ωστόσο, αυτό το σύστημα είχε ως αποτέλεσμα την ανάγκη περιοδικής προσθήκης ενός επιπλέον μήνα για να συγχρονιστεί με το ηλιακό έτος των 365 ημερών. Αυτός ο επιπλέον μήνας προστίθετο συνήθως κάθε δεύτερο ή τρίτο έτος ανάλογα με τις αποφάσεις των αρχόντων της πόλης. Μερικοί από τους μήνες του αθηναϊκού ημερολογίου ήταν ο εκατομβεών, ο μεταγειτνιών και ο βοηδρομιών, με ονομασίες που συχνά σχετίζονταν με θρησκευτικές εορτές και γεωργικές δραστηριότητες. Αντίστοιχα, η Σπάρτη, η Κόρινθος και άλλες πόλεις είχαν δικά τους ημερολόγια, τα οποία διέφεραν ως προς τη διάρκεια των μηνών και την ονοματολογία τους. Οι διαφορές αυτές καθιστούσαν δύσκολη την ακριβή καταγραφή των ιστορικών γεγονότων και τη διατήρηση ενός κοινού χρονολογικού πλαισίου μεταξύ των πόλεων. Στη Σπάρτη, για παράδειγμα, οι μήνες ήταν γνωστοί με ονομασίες όπως Καρνεΐος και Ιακίνθιος, ενώ στην Κόρινθο χρησιμοποιούνταν άλλες ονομασίες. Ένα άλλο σημαντικό πρόβλημα ήταν ο συγχρονισμός των ιερών εορτών και αγώνων που είχαν πανελλήνιο χαρακτήρα. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες, για παράδειγμα, διεξάγονταν κάθε 4 χρόνια στην Ολυμπία και η σωστή χρονολόγηση τους ήταν κρίσιμη για την ορθή συμμετοχή των πόλεων κρατών. Η χρήση διαφορετικών ημερολογίων δυσχέραινε τον ακριβή προσδιορισμό της έναρξης των αγώνων και απαιτούσε συνεννόηση και προσαρμογές μεταξύ των πόλεων. Άλλες πανελλήνιες εορτές, όπως τα πίθια στους Δελφούς και τα Νέμαια στην Εμαία, αντιμετώπιζαν παρόμοια προβλήματα συγχρονισμού. Σταδιακά υπήρξαν προσπάθειες για την ενοποίηση ή τουλάχιστον την καλύτερη συνεννόηση μεταξύ των ημερολογίων των διαφόρων πόλεων. Οι ελληνικοί αστρονόμοι, όπως ο Μέτων και ο Εύδοξος, ανέπτυξαν συστήματα που προσπάθησαν να συγχρονίσουν το σεληνιακό και το ηλιακό έτος. Ο Μέτων, για παράδειγμα, εισήγαγε τον λεγόμενο μετονικό κύκλο που προσπαθούσε να ενοποιήσει τα δύο ημερολόγια μέσω ενός κύκλου 19 ετών. Αυτός ο κύκλος εξασφάλιζε ότι 235 σεληνιακοί μήνες αντιστοιχούσαν περίπου σε 19 ηλιακά έτη, μειώνοντας την ανάγκη για συχνές διορθώσεις. Η έλλειψη ενιαίου ημερολογίου δεν ήταν απλά ζήτημα ακαδημαϊκής σημασίας, αλλά είχε πρακτικές επιπτώσεις στην καθημερινή ζωή των Ελλήνων. Οι πολίτες έπρεπε να προσαρμόζονται σε διαφορετικά συστήματα χρονολόγησης όταν ταξίδευαν ή όταν συμμετείχαν σε διακρατικές δραστηριότητες. Οι ιστορικοί και οι συγγραφείς της εποχής αντιμετώπιζαν επίσης δυσκολίες στην ακριβή καταγραφή των γεγονότων, καθώς έπρεπε να λάβουν υπόψη τους διαφορετικές χρονολογίες και παραδόσεις. Παρά τις προσπάθειες ενοποίησης, τα τοπικά ημερολόγια συνέχισαν να χρησιμοποιούνται έως και την ρωμαϊκή περίοδο, οπότε και η επιβολή του ρωμαϊκού ημερολογίου έφερε μια μεγαλύτερη σταθερότητα και ομοιομορφία στην χρονολόγηση. Ωστόσο, η πολυμορφία των ελληνικών ημερολογίων αντανακλούσε την ποικιλία και την αυτονομία των ελληνικών πόλεων κρατών, ένα χαρακτηριστικό που αποτελούσε βασικό στοιχείο της ελληνικής πολιτικής και κοινωνικής δομής. Συνολικά, το πρόβλημα των ημερολογίων στην αρχαία Ελλάδα αναδεικνύει την πολυπλοκότητα της ελληνικής χρονολόγησης και την ανάγκη για συντονισμό και συνεργασία μεταξύ των πόλεων κρατών.
Αν και οι προσπάθειες ενοποίησης δεν πέτυχαν πλήρως, η μελέτη των αρχαίων ημερολογίων προσφέρει σημαντικές πληροφορίες για την κατανόηση της αρχαίας ελληνικής κοινωνίας και των πρακτικών της.